Όμως τον μηχανοδηγό είναι ένας όπως τα λέω, είναι ένας γεροβλάβανος, ακουφής και παραφορώ. Όπως τα λέω, που πίνει αυτό το νερό του ποταμού το ιερό, πίνει κι απλό, όπως τα λέω, πίνει κι απλό μυρίζοντα βάθια μέσα σαν υπότα. Όπως τα λέω, όποτε παίρνει ανάποδες, γέρνει και πέφτει στις γραμμές, πιάνει το τρένο, όπως τα λέω, πιάνει το τρένο από τα αυτή, μη τι περνάς, η ευγενή. Όπως τα λέω, ένα μου τόπο ποινιός, το μυστικό, ο φλιαρός, πως ήταν όπως τα λέω, πως ήταν άνθρωπος παλιά, είχε παιδιά στην ξενιτιά.